Ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το καπίστρι. Όχι μόνο για το πώς δένουμε σωστά τον κόμπο, αλλά και για κάποια άλλα πραγματάκια που πιστεύω ότι κάποιοι κάνουν λάθος ή θα χρειαζόντουσαν κάποιες σωστές συμβουλές. Αρχικά, όποιος μας βλέπει αυτή τη στιγμή και το άλογο του φοράει καπίστρι, πρέπει να πάει αμέσως και να το βγάλει. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ένα άλογο το οποίο δεν το επιβλέπουμε να φοράει καπίστρι. Οι πιθανότητες να συμβεί κάτι, κάποιο ατύχημα με ένα ξένο αντικείμενο πάνω στο σώμα του αλόγου μας είναι πάρα πολλές. Κοίτα, όποιος δεν το θεωρεί αυτό κάτι σημαντικό, για μένα είναι το ίδιο βλάκας με αυτούς που δένουν τα άλογα τους στο χωράφι. Και φυσικά άτομα τα οποία το κάνουν αυτό πιο πολλά χρόνια από εμάς θα έρθουν και θα μας πούνε ότι τόσα χρόνια το άλογο μου δεν έχει πάθει κάτι. Πρώτα απ' όλα υπάρχει περίπτωση να έχει συμβεί κάποιο ατύχημα και ο ιδιοκτήτης να μην το έχει καταλάβει καθόλου. Για παράδειγμα, να πάω να φροντίσω τις οπλές ενός αλόγου, να δω παλιές πληγές, ουλές από σκοινιάσματα, και όταν θα ρωτήσει τον ιδιοκτήτη να μην έχει ιδέα για τι πράγμα μιλάω, να τα βλέπει πρώτη φορά, ή να γνωρίζει το περιστατικό αλλά να μην είχε ασχοληθεί ιδιαίτερα, να μην έδωσε και ιδιαίτερη σημασία. Δεύτερον, το ότι δεν συνέβη μέχρι τώρα δεν σημαίνει ότι δεν θα συμβεί και στο μέλλον. Σκέψου το κάπως έτσι. Έχεις ένα άλογο το οποίο πιστεύουμε όλοι ότι έχει την νοημοσύνη ενός μικρού παιδιού. Θα άφηνες ένα μικρό παιδί με μία κρεμάλα? Πάντως, αν ο λόγος που αφήνεις το άλογο σου με το καπίστρι είναι επειδή αντιμετωπίζεις κάποια δυσκολία στο να το πιάσεις από την περίφραξη, οπότε πιστεύεις ότι αν φοράει το καπίστρι θα το πιάσεις πιο εύκολα, τότε τα καλά νέα είναι ότι και εγώ και άλλα παιδιά σε όλη την Ελλάδα, αν επικοινωνήσεις μαζί μας, μπορούμε να σε βοηθήσουμε στο να μάθεις το άλογο σου να έρχεται κάθε φορά που μπαίνεις μέσα στην περίφραξη, όχι μόνο με το φαγητό, αλλά μόνο και μόνο επειδή του έχεις μάθει πώς να θέλει να βρίσκεται μαζί σου. Όσες περισσότερες φορές μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία να έρθει το άλογο σε σένα, να κατεβάσει το κεφάλι και να βάλει το καπίστρι, τόσο πιο εύκολη γίνεται αυτή η διαδικασία και τόσο λιγότερο χρόνο θα σου πάρει την επόμενη και την παραεπόμενη φορά. Βασικά πάμε να το δούμε λίγο τώρα, γιατί αν δεν είσαι σε αυτή τη φάση που μπαίνεις μέσα στην περίφραξη και το άλογο την κοπανάει και πάει στην άλλη γωνία και μπορείς να πλησιάσεις το άλογο σου, τότε κάτι που θα ήθελα να σε δω να κάνεις είναι, προτού βάλεις το καπίστρι, για να δεις λίγο και τον τρόπο που το βάζουμε σωστά, να έρχεσαι εδώ από την αριστερή πλευρά, ίσως και για τις πρώτες φορές να μην του βάλεις το καπίστρι, πρέπει να έρθεις να κάνεις μόνο αυτό το πρώτο βήμα που έρχεσαι μέχρι την ομοπλάτη του, το ξύνεις και φεύγεις. Όχι καρότα, όχι φαγητό, μόνο αυτή η διαδικασία. Το δεύτερο βήμα από εδώ θα ήταν, καθώς ξύνεις εδώ στον ώμο, να περάσεις το χέρι σου σιγά σιγά πάνω από το λαιμό. Δηλαδή στην ουσία αγκαλιάζεις το άλογο σου με το δεξί σου χέρι. Και γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί ο σωστός τρόπος είναι, όπως έχεις το χέρι σου το δεξί πάνω από το λαιμό του αλόγου, να το αγκαλιάσεις και με το αριστερό χέρι, δίνοντας στο δεξί σου χέρι το καπίστρι, το σκοινί σου. Και τι γίνεται τώρα? Ακόμη και αν συμβεί κάτι, αν το άλογο σου τρομάξει από κάτι, σκεφτεί να πάει να φάει, σκεφτεί να σου πει άντε γεια, εγώ φεύγω, άλλαξα γνώμη, δεν έρχομαι μαζί σου, εσύ τώρα έχεις τον έλεγχο, δηλαδή μπορείς να το ξανατραβήξεις πίσω σε σένα. Okay? Οπότε δεν ξέρω πώς θα ήθελες να το σκεφτείς, σαν άσκηση, σαν καθημερινή ρουτίνα, αλλά κάνε το τόσες φορές μέχρι να πετύχεις αυτό, το άλογο σου να είναι συνεργάσιμο και γλυκό σε όλη αυτή τη διαδικασία. Γιατί βλέπεις σε μέρη όπως υπηκοί όμιλοι και υπικές συγκεντρώσεις και περιμένεις να δεις άλογα τα οποία είναι καλά εκπαιδευμένα και συνεργάσιμα και δεκτικά, έχουν πρόβλημα με όλη αυτή τη διαδικασία. Και με την πρώτη φάση που πάει ο άλλος να το πιάσει, αλλά και με τη δεύτερη, στην οποία τοποθετεί το καπίστρι ή το χαλινάρι. Η δεύτερη φάση που βάζεις το καπίστρι. Πόσο κόσμο βλέπω να μην έχει ιδέα τι κάνει. Αντί να κάνεις αυτή την απλή κίνηση που χαϊδεύεις και αγκαλιάζεις το άλογο σου, περνάς το καπίστρι από κάτω και έχεις τον έλεγχο, έρχονται εδώ δίπλα στο άλογο, πιάνουν το επιρρήνιο
και προσπαθούν να χώσουν τη μύτη του αλόγου εδώ μέσα. Οκ, θα το κάνω λίγο πιο αργά, μπας και τα καταφέρω. Οκ, κάπως έτσι. Και μετά όταν έρχονται εδώ, τώρα τι? Τώρα προσπαθούν να περάσουν αυτό το κομμάτι από εδώ πέρα, έτσι κάπως να το πετάξουν από εδώ πάνω και να το πιάσουν, και αν τα καταφέρουν και έρθουν εδώ και δεν έχουν βγάλει το μάτι του αλόγου, να δέσουν το καπίστρι τους. Νομίζω υπάρχει πιο εύκολος και πιο όμορφος τρόπος. Οπότε από εκεί που μείναμε, δηλαδή χαϊδεύεις το άλογο, το αγκαλιάζεις, περνάς το καπίστρι από κάτω και έρχεσαι εδώ. Και εδώ είναι η δεύτερη φάση που φοράς το καπίστρι στο άλογο. Και είναι το σημείο που πιστεύω ότι αρκετοί μπορείτε να το δουλέψετε λίγο παραπάνω. Αυτό που θα ήθελα να βλέπω είναι όταν έρχεσαι εδώ και προσφέρεις το καπίστρι στο άλογό σου, αυτό να κατεβάσει το κεφάλι και να το φορέσει μόνο του. Πόσα άλογα το κάνουν αυτό? Δυστυχώς συνήθως βλέπεις το αντίθετο, και κυρίως σε μέρη στα οποία περιμένεις να δεις εκπαιδευμένα, στρωμένα άλογα. Φαίνεται ξεκάθαρα πως όλη αυτή η διαδικασία έχει φτάσει σε σημείο να είναι τραυματική για το άλογο. Να τεινάζει το κεφάλι του, να σφίγγει τα χείλια, να γυρνάει από την άλλη, να σηκώνει το κεφάλι τόσο ψηλά που να μην μπορείς να το φτάσεις. Εγώ πιστεύω ότι όλο αυτό είναι αποτέλεσμα κακής δουλειάς. Αν η προσέγγιση σου είναι όπως αυτή που σου έδειξα πριν, που προσπαθείς να χώσεις τη μύτη του αλόγου μέσα, είναι λογικό το άλογο να δημιουργήσει αντιπάθεια για αυτή τη διαδικασία. Αντίθετα, αν είχες ένα γλυκό και όμορφο τρόπο αντιμετώπισης, το άλογο σου θα έκανε όλη αυτή τη διαδικασία ευχάριστα. Τα καλά νέα είναι ότι ποτέ δεν είναι αργά. Αν του το δείξεις με τον σωστό τρόπο, το κάθε άλογο έχει την τάση να ψάξει την σωστή και την εύκολη λύση. Του είναι πολύ πιο εύκολο να κατεβάσει με όμορφο τρόπο το κεφάλι μέσα στο καπίστρι, παρά να πηγαίνει πίσω βήματα, να σηκώνει το κεφάλι ψηλά. Αν έχεις το σωστό τρόπο να του το δείξεις όλο αυτό, θα το επιλέξει. Οπότε θέλω κάθε φορά που βάζουμε το καπίστρι στο άλογο να ερχόμαστε εδώ ανάμεσα από τα αυτιά, και αφού φέρουμε το επιρρήνιο μπροστά στη μουσούδα, να πιέζουμε λίγο με τα χέρια μας και σιγά σιγά να κατεβάζει το κεφάλι μέσα στο καπίστρι. Κάθε φορά που το κάνουμε αυτό, θα του είναι όλο και πιο εύκολο. Θα αρχίσει να μας προβλέπει και από μόνο του μετά, με το που θα προσφέρουμε το καπίστρι μπροστά στη μουσούδα του, θα θέλει να το βάλει. Μέχρι κάποια στιγμή να φτάσεις στο σημείο να προσφέρεις το καπίστρι στο άλογό σου και αυτό να το φοράει μόνο του. Και τώρα αυτό είναι το σημείο που υπάρχει η μεγαλύτερη διαφωνία στον κόσμο. Πώς να δέσουμε το καπίστρι. Οι περισσότεροι συμφωνούν ότι ο σωστός κόμπος είναι αυτός εδώ, που έρχεσαι από πίσω, τυλίγεις τη θηλιά και δένεις. Οπότε το δείχνω μια ακόμη φορά αργά. Κρατάς με το χέρι σου τη θηλιά, έρχεσαι από πίσω και αυτό που θέλεις να κάνεις τώρα είναι να τυλίξεις το κορδόνι σου γύρω από τη θηλιά και να δέσεις προς τα πίσω. Τώρα το πιο συνηθισμένο λάθος με αυτόν τον κόμπο είναι όταν κάποιοι αντί να δέσουν εδώ κάτω τη θηλιά, αντί να κάνουν τον κόμπο τους δένοντας και τη θηλιά, είναι να δέσουν απλά το ίδιο το κορδόνι. Δηλαδή έρχονται εδώ πέρα και αντί να πάνε κάτω, έρχονται και δένουν εδώ ψηλά και δένουν γύρω από το κορδόνι. Και το πρόβλημα με αυτόν τον κόμπο είναι ότι είναι πάρα πολύ αδύναμος. Καθώς δουλεύεις το άλογό σου, έχει την τάση να λύνεται. Ή αν στην αρχή τον σφίξεις πάρα πολύ, μετά καθώς δουλεύεις, μπορεί να σφίξεις πάρα πολύ και να μην έχεις τη δυνατότητα μετά να τον λύσεις. Αντίθετα, κάνοντας το σωστό κόμπο, το μόνο που πρέπει να κάνεις όσο σφιχτά και να σφίξει, είναι να ανεβάσεις ψηλά το κεφάλι της θηλιάς. Με αυτόν τον τρόπο και μετά εύκολα λύνεται. Okay. Όσο σφιχτά και να είναι δεμένος δηλαδή, απλά σηκώνεις αυτό το κομμάτι προς τα πάνω και λύνεται. Ένα άλλο λάθος που βλέπω καμιά φορά με αυτόν τον κόμπο είναι το κορδόνι, όταν δέσεις τον κόμπο, να μην καταλήγει εδώ πίσω, αλλά να καταλήγει εδώ μπροστά και να ενοχλεί το άλογο στο μάτι. Αυτό συμβαίνει επειδή όταν είσαι σε αυτό το στάδιο, αντί να τυλίξεις με αυτόν τον τρόπο, τυλίγεις ανάποδα, έρχεσαι έτσι προς τα μπροστά και πας προς τα πίσω,
Οπότε όταν δέσεις, το κορδόνι σου έρχεται εδώ μπροστά και βλέπεις ότι ενοχλεί το άλογο στο μάτι. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος που οι περισσότεροι συμφωνούν ότι πρέπει να δένεις το καπίστρι σου. Το κορδόνι που περισσεύει μπορείς να το βάζεις, να το περνάς από εδώ μέσα. Εγώ προτιμώ πολύ περισσότερο ένα διαφορετικό κόμπο. Θα σας τον δείξω λίγο αργότερα, αφού πρώτα σας πω κάποια πράγματα για την εφαρμογή. Όχι ότι είναι τόσο σημαντικό να έχει καλή εφαρμογή το καπίστρι μας, αλλά βοηθάει αρκετά όταν κάνουμε ασκήσεις από το έδαφος ή κυρίως όταν κάνεις υπασία. Οπότε αυτό που θα έλεγες καλή εφαρμογή σημαίνει αρχικά το καπίστρι να μην είναι ούτε πολύ σφιχτό ούτε πολύ χαλαρό. Να μπορούν δηλαδή πολύ εύκολα να μπουν 4 δάχτυλα ανάμεσα στο καπίστρι και στο μάγουλο του αλόγου σου. Το δεύτερο στοιχείο θα ήταν αυτοί οι δύο κόμποι, ένας από εδώ και ένας από την άλλη πλευρά, να κάθονται ακριβώς σε αυτή τη γωνία που κάνει το μάγουλο. Και σαν τελευταίο στοιχείο, το πίσω τμήμα από αυτό τον κόμπο μέχρι αυτό τον κόμπο, θα ήθελες αυτό το σημείο να αγκαλιάζει όλο το σαγόνι του αλόγου και να έρχεται από εδώ πίσω. Αυτό είναι που θα λέγαμε μια καλή εφαρμογή. Κάτι που ενοχλεί ιδιαίτερα με ένα μεγαλύτερο καπίστρι είναι το κομμάτι που περισσεύει αφού δέσεις τον κόμπο. Αυτό μπορείς να το αποφύγεις άμα κάνεις τον εξής κόμπο. Έρχεσαι πάλι με το κορδόνι από πίσω από τη φυλιά, τυλίγεις πάλι το κορδόνι γύρω από τη φυλιά, αλλά αυτή τη φορά δεν δένεις, αλλά ξαναεπιστρέφεις προς τα πίσω από εκεί που ήρθες. Δηλαδή ξαναφέρνεις το κορδόνι εδώ πέρα από μπροστά και πηγαίνεις προς τα πίσω. Εδώ. Ξανακάνω μια φορά, έρχεσαι από πίσω με τον ίδιο τρόπο, τυλίγεις το κορδόνι γύρω από τη φυλιά, αλλά δεν δένεις, ξαναεπιστρέφεις το κορδόνι σου μέσα στη φυλιά και προς τα πίσω ή προς τα πάνω. Τώρα αν έρθεις από την άλλη πλευρά και δεις ότι πάλι σου περισσεύει αρκετό κορδόνι, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να ανοίξεις αυτά εδώ τα κορδονάκια και να το περάσεις από μέσα. Αλλά γενικά δεν προτείνω να δουλεύεις με ένα μεγαλύτερο καπίστρι. Πιστεύω ότι σε διάφορες φάσεις θα είναι ενοχλητικό για το άλογο. Για παράδειγμα, όταν υπέβεις και τραβήξεις για να σταματήσεις, αν είναι πολύ μεγάλο θα έχει την τάση να ανεβεί εδώ ψηλά και να μην ακούει το άλογο, αλλά να το ενοχλεί να μπαίνει μέσα στα μάτια του. Το ίδιο όταν θα τραβάς έντονα δεξιά και αριστερά. Αυτό το κομμάτι έρχεται εδώ πέρα και το ενοχλεί μέσα στο μάτι. Το ίδιο πάλι συμβαίνει και εδώ μπροστά. Έλα λίγο εδώ. Μπράβο. Αυτό το κομμάτι, αν είναι πολύ μεγάλο, καθώς τραβάς από εδώ κάτω με το σκοινί σου, μπορεί να έρχεται και να μπαίνει μέσα στο στόμα του αλόγου. Να σκαλώσει σε κάποιο δόντι και να έχεις πρόβλημα με αυτό. Κοίτα, αυτό που θα μπορούσες να κάνεις για να βελτιώσεις λίγο την κατάσταση είναι να πιάσεις αυτά τα 4 κορδονάκια μαζί και να τα τυλίξεις με λίγο μονοτική ταινία ή με ένα tie wrap, όχι σύρμα ή κάτι που να μπορεί να πληγώσει το άλογό σου. Ή αυτό που κάνουμε εμείς σε κάποια καπίστρια είναι σε αυτό το σημείο να προσθέσουμε ένα τέτοιο τύπου δαχτυλίδι, το οποίο κουνιέται πάνω κάτω και μπορείς να ελέγξεις το μέγεθος με αυτόν τον τρόπο. Και ο τελευταίος κόμπος είναι αρκετά σπάνιος, δεν τον χρησιμοποιεί κανένας πλέον. Εγώ τον προτιμώ ιδιαίτερα. Τον είχα διαβάσει σε ένα παλιό αμερικάνικο βιβλίο και είναι ο εξής. Οπότε κρατάς τη δουλειά με το αριστερό σου χέρι και αυτή τη φορά αντί να φέρεις τα κορδόνια από πίσω, τα φέρνεις από μπροστά. Θέλω τα 2 κορδόνια αυτά εδώ πάνω να τα χωρίσεις και να περάσεις τα κάτω κορδόνια από μέσα. Ξαναενώνεις τα πάνω κορδόνια και δένεις γύρω από τα πάνω κορδόνια όπως δέναμε και πριν. Δηλαδή, τυλίγεις προς τα μπροστά, περνάς από μέσα. Αν παρατηρήσεις αυτό το σημείο του κόμπου, μοιάζει πάρα πολύ με τον κόμπο που κάναμε στην αρχή, τον πρώτο κόμπο. Η διαφορά είναι αυτό το έξτρα κομμάτι, αυτό το έξτρα φιδάκι. Και αυτός είναι ο λόγος που αγαπάω αυτόν τον κόμπο πάρα πολύ. Γιατί κάνει ακριβώς αυτό που θέλω. Όταν δεν θέλω να σφίξει, δεν σφίγγει. Μπορώ να δουλέψω, να τραβήξει το άλογο επειδή τρόμαξε δεμένο κάπου, δεν πρόκειται να σφίξει καθόλου. Και όταν θα θελήσω να τον λύσω, τότε απλά κάνω ένα έτσι και λύνεται. Βλέπεις, όσο και να τραβήξω, αυτό το σημείο εδώ πάνω δεν επηρεάζεται καθόλου. Αυτό που επηρεάζεται είναι αυτό το κομματάκι εδώ κάτω, το φιδάκι. Και αφήνει ελεύθερο τον κόμπο με εδώ πάνω από την πίεση για να μπορώ να τον λύσω εύκολα. Σας το δείχνω άλλη μια φορά. Έρχεσαι από μπροστά, όχι από πίσω. Χωρίζεις τα επάνω κορδόνια.
περνάς από μέσα, ξαναενώνεις και τυλίγεις με τον ίδιο τρόπο όπως πριν. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω να βρήκες τις πληροφορίες χρήσιμες. Ό,τι απορίες έχεις και ερωτήσεις, γράφεις από κάτω και τα λέμε. Να περνάτε καλά. Πες γεια, κορίτσι μου. Μπράβο.